μπορούμε να αλλάξουμε τα περιεχόμενα στο Word αξιοποιώντας τις ίδιες τις δυνατότητες του. Έχουμε τη δυνατότητα από αυτή την μπάρα, που είναι η μπάρα των στυλ, να διαμορφώσουμε αυτό που μας βολεύει περισσότερο. Για παράδειγμα, στη λέξη πρόλογος που θέλουμε να είναι ένας τίτλος. Αν πάμε στο σημείο που λέει επικεφαλίδα 1 και το πιέσουμε, θα δούμε ότι αμέσως αποκτά άλλο χρώμα. Μπορούμε τώρα να τροποποιήσουμε αυτή την επικεφαλίδα αν δεν μας αρέσει. Τροποποίηση, αλλάζουμε τη γραμματοσυρά, την κάνουμε 24, αλλάζουμε το χρώμα, μαύρο, και αλλάζουμε και τη γραμματοσυρά. Αν θέλουμε, την τοποθετούμε στο κέντρο της σελίδας μας. OK. Αυτομάτως έχουν επηρεαστεί όλες οι επικεφαλίδες. Αν τώρα θέλουμε να κάνουμε οποιαδήποτε αλλαγή, πάλι στο ίδιο σημείο, εκεί που έλεγε επικεφαλίδα 1, μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς πάλι με τη λέξη τροποποίηση, με την επιλογή τροποποίηση. 22. Και αυτομάτως όλες οι γραμματοσυρές, όλοι οι τίτλοι μετατρέπονται σε 22 καλύμπρι. Συνεχίζουμε. Έχουμε και άλλο τίτλο, ο θεσμός των θεμάτων από τον 8ο μέχρι τα μέσα του 11ου αιώνα, πάλι στο κέντρο, και μας μένουν τώρα στο τέλος η βιβλιογραφία. Ξανά το ίδιο, βιβλιογραφία. Τώρα πλέον σβήνουμε τον χειροποίητο πίνακα και θα δούμε πώς μπορούμε να τον διαμορφώσουμε. Στο σημείο που γράφει αναφορές στην επιλογή αυτή, πιέζουμε και βλέπουμε αριστερά πίνακας περιεχομένων. Πατάμε, επιλέγουμε όποιο μας αρέσει και βλέπουμε αμέσως να σχηματίζεται ο πίνακας των περιεχομένων. Έχουμε τη δυνατότητα να παρέμβουμε, να αλλάξουμε τη γραμματοσυρά, να τη μεγεθύνουμε, όπως για παράδειγμα εδώ. Μεγεθύνουμε τη γραμματοσυρά, την κάνουμε 16 ή 14, ανάλογα. Τι μας βολεύει περισσότερο. Και μπορούμε να αλλάξουμε τον τίτλο, τα περιεχόμενα, να αλλάξουμε πάλι τη γραμματοσυρά τους, και τώρα πια έχουμε ακόμη μία δυνατότητα. Βέβαια, αν έχουμε και αρχεία ακόμη μεγαλύτερα, πιθανόν να το χρειαστούμε. Μπορούμε δηλαδή, πιέζοντας το αριστερό, το Ctrl, και το αριστερό πλήκτρο, το Ctrl που βρίσκεται αριστερά στο πληκτρολόγιο και το αριστερό πλήκτρο του mouse, μπορούμε να πιέσουμε, αφού γίνεται χεράκι, και το Word θα μας πάει στην αντίστοιχη σελίδα. Αυτά για αρχή, έπεται και συνέχεια. Καλή διασκέδαση.